Το 10.30 μία παρά φαντάσου και στο κέντρο άμεσης δράσης χτυπάει το τηλέφωνο, το σηκώνει. Κέντρο άμεσης δράσης λέγεται παρακαλώ και ακούγεται τη φωνή από μέσα. Ναι, ναι, Βάλε το τι λέει να το έχεις έτοιμο. Μα τι άνθρωποι. Ναι, ναι, καλησπέρα σας. Λέει καλησπέρα σας παρακαλώ λίγο γρήγορα γιατί είμαστε κέντρο και έχει πολλά τηλέφωνα. Θα σας τα πω γρήγορα, λέει, στον δρόμο και υπάρχει εγκάρσια, ξαπλωμένο ένα ψόφιο άλογο. Ψόφιο άλογο, ναι, να μην γίνει κανένα ατύχημα. Φοβάστε λογικό, σε ποια οδό είστε? Είμαστε, λέει, στην οδό Παπάφη, του λέει. Όχι στην οδό Παπά, λέει, θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ. Προετοιμάστε και πάρτε με τηλέφωνο. Γιατί είναι άμεση δράση, λέει, χτυπάνε 15 τηλέφωνα και μπορεί να υπάρχει κάτι επίγον. Και το κλείνει. 10 λεπτά αργότερα. Ναι, καλησπέρα, λέει, στο κύριος με το ψόφιο άλογο. Ναι, το ψόφιο άλογο, λέει. Γκάρσια στο. Το ξέρω, Χριστιανέ μου, σε ποια οδό? Στην οδό Παπάφη, του λέει. Όχι, Παπάφη. Προετοιμάστε και ξαναπά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λέει, χτυπάνε τα τηλέφωνα με βιασμούς, έχουμε ληστείες, το κλείνει. 2,5 ώρες αργότερα. Χτυπάει το τηλέφωνο, άμεση δράση λέγεται παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα σας, λέει, με θυμάστε με το ψόφιο άλογο, λέει, κατάλαβα, με το ψόφιο άλογο. Ναι, με το ψόφιο άλογο, λέει. Σε ποια οδό είναι, Χριστιανέ μου, λέει, στην Παπάφη? Ναι, λέει, στην Παπάφη, 2,5 ώρα το κουβαλάω από την Παπαναστασίου. Θα το προσαρμόσετε στη δικιά σας πόλη, δηλαδή πανόρμου ή πανεπιστημίου, ας πούμε, για τους Αθηναίους. Αυτό μας πήρε.